Γεια σας, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω ένα πρόγραμμα που σπάει κωδικούς router. Επειδή σε ένα βίντεο πολλοί μου λένε ότι είτε κάνω βλακίες, είτε λέω ψέματα, είτε κοροϊδεύω, και στο Facebook φυσικά μου στέλνουν, μερικοί ζητάνε και βοήθεια και ευχαρίστως τους βοηθάω, διότι αυτός είναι ο λόγος που κάνω και τα βίντεο άλλωστε. Απλώς σήμερα ήθελα να σας πω ότι για μένα εκείνο το πρόγραμμα, δηλαδή αυτό εδώ πέρα που έχω και στο YouTube βίντεο, δουλεύει πολύ ωραία, δουλεύει 100% και με αυτό σπάω κωδικούς και κλέβω και εγώ ίδιος ίντερνετ, γιατί και εγώ κλέβω, να σας πω την αλήθεια. Απλώς και στην περιγραφή στο βίντεο που έχω στο YouTube, πώς να σπάσετε κωδικούς Sita και Thompson, έτσι λέγεται το βίντεο, γράφω στην περιγραφή και λέω ότι για Sita με 4 ψηφία το πρόγραμμα δεν δουλεύει. Δουλεύει μόνο από 5 και 6. Να ξέρετε, αυτό είναι ισχύει μόνο τα Sita. Δουλεύει για 5 με 6 ψηφία, με 4 δεν δουλεύει. Το λέω αυτό γιατί πολλοί μου λένε να σπάσω κωδικούς Sita με 4 ψηφία. Παιδιά, εγώ πολύ ευχαρίστω να βοηθήσω και έχω πρόγραμμα, αλλά δουλεύει μόνο με ίντερνετ, δηλαδή να είσαι στο Google, στο Firefox, είτε στο Explorer, είτε σε κάποιο άλλο τέλος πάντων. Δουλεύει μόνο αν έχεις ίντερνετ, να είσαι συνδεδεμένος στο ίντερνετ, αλλά δεν σπάει κωδικό. Σου δείχνει εναλλακτικές περίπου στα 30 κωδικούς. Εντάξει, μερικά δείχνει πολύ λιγότερα, αλλά πολύ σπάνια αυτό. Συνέχεια όμως δίνει πολλές επιλογές, 20 και πάνω κωδικούς. Για να το επιβεβαιώσω το πρόγραμμα δουλεύει ή όχι, εγώ σαν Πέτρος προσωπικά έχω δικό μου Sita εδώ πέρα που είναι με 4 ψηφία. Έχω προσπαθήσει να το σπάσω με εκείνο το πρόγραμμα. Έχω βάλει όλους τους κωδικούς, έχω φάει μια ολόκληρη ώρα, έχω βάλει όλους τους κωδικούς ένα προς ένα, για να δω εάν το πρόγραμμα, και να σιγουρέψω δηλαδή εάν το πρόγραμμα δουλεύει ή δεν δουλεύει. Για μένα για Sita με 4 ψηφία δεν δουλεύει. Συγγνώμη. Σήμερα θα σας δείξω, ή μάλλον σήμερα θα συγκρίνω το πρόγραμμα που έχω στο YouTube που λέγεται πώς σπάσετε κωδικούς Sita και Thompson. Θα το συγκρίνω με ένα άλλο πρόγραμμα, δηλαδή θα σπάσω κωδικούς εδώ πέρα, αυτούς που το δικό μου laptop πιάνει. Θα το σπάσω και με τα δύο προγράμματα. Ένα άλλο που έχω, εντάξει, εγώ σύνολο έχω 5 προγράμματα που σπάνε κωδικούς. Απλώς το αγαπημένο μου είναι αυτό που έχω βάλει στο βίντεο, και γι' αυτό το λόγο έχω βάλει στο βίντεο στο YouTube, επειδή είναι το αγαπημένο μου και δουλεύει πολύ καλά. Δουλεύει, δηλαδή εάν σου δώσει κωδικό, πάει και τελείως αυτός είναι ο κωδικός. Ποτέ δεν σου λέει ψεύτικο κωδικό. Εάν είναι να μην σου δώσει κωδικό, δεν σου δίνει. Αν όμως σου δώσει κωδικό, είναι 100%, μήπως 1000% σίγουρο ότι αυτός είναι ο κωδικός. Λοιπόν, σήμερα θα το συγκρίνω για να πιστείτε ότι δεν λέω ψεμάτα, δεν κοροϊδεύω, δεν κάνω βλακίες όπως κάποιοι με λένε και μιλάνε ρατσιστικά ή βρίζουν. Δεν τους δίνω σημασία, δεν με ενδιαφέρει. Έτσι κι αλλιώς εγώ τα βίντεο που βάζω στο YouTube τα βάζω για να βοηθήσω κάποιους. Εάν ήθελα να κάνω μαλακίες ή βλακίες, και συγγνώμη που μιλάω έτσι, εάν ήθελα να κάνω αυτά, δεν θα έβαζα link για να το κατεβάσετε. Πολύ απλά θα το έβαζα το βίντεο, θα το βλέπατε, θα έγραφα 1002 παπαριές από κάτω, να το έπαιζα έξυπνος όπως μερικοί κάνουν, και δεν θα έβαζα καθόλου link να μπορέσετε να κατεβάσετε το πρόγραμμα. Και στο πρόγραμμα εδώ πάνω που λέει Thompson K, πολύ απλά θα το έκρυβα με την επεξεργασία στο βίντεο, γιατί από προγράμματα δεν έχω ανάγκη, είμαι full, κάνω ό,τι γουστάρω. Συγγνώμη που μιλάω έτσι, απλώς θα έχω πάρει με μερικούς που μιλάνε άσχημα για κάποιο λόγο που δεν υπάρχει. Τέλος πάντων, λοιπόν, ας ξεκινήσω, να μην σας κουράσω. Ας τρέξω ένα πρόγραμμα που έχω. Λοιπόν, να το ενεργοποιήσω λίγο. Αυτό το πρόγραμμα δεν θα σας το δώσω, δηλαδή δεν κάνω το βίντεο αυτό για να σας δώσω αυτό το πρόγραμμα, επειδή έχει ιό. Εγώ, αν θα μου πείτε γιατί εσύ το ρισκάρεις και το κρατάς, επειδή εγώ έχω το Avira Antivir το full,
Δηλαδή το έχω ενεργοποιημένο για 2 χρόνια, δεν το έχω αγοράσει, δεν αγοράζει ποτέ ό,τι χρειάζεται για laptop. Εάν θέλετε δηλαδή το antivirus Avira Antivir να το έχετε σε full, απλώς πέστε μου ένα comment ή ένα μήνυμα στο Facebook, πολύ ευχαρίστως να σας βοηθήσω. Λοιπόν, ας τρέξω 2 κωδικούς να σπάσουμε εδώ πέρα. Όπως βλέπετε αυτό το router έχει πολλά προγράμματα, έχει 4 βασικά. Ορίστε, 1, 2, 3. Συγγνώμη. Άλλο ένα εδώ. Περιμένουμε λίγο να φορτώσει, γιατί από ό,τι φαίνεται κολλάει λίγο. Δεν ξέρω τι έχει πάθει, μάλλον το έχει κουράσει αρκετά. Λοιπόν, ας κλείσω, ορίστε και αυτό εδώ πέρα. Το ένα router δηλαδή, αυτό το πρόγραμμα έχει 4 προγράμματα να σπάσει κωδικούς. Λοιπόν, ας το κλείσω, ας τα κλείσω να δοκιμάσουμε, να κάνουμε τη δοκιμή μόνο, για να πιστείτε κι εσείς ότι δεν λέω ψέματα. Λοιπόν, ας βάλουμε, ας δούμε εδώ πέρα τι έχουμε. Ας σπάσουμε αυτό που έχω τέλος πάντων, 0F29α2. 0F29α2. Ας βάλουμε μια χρονιά εδώ, άμα θέλετε να βάλετε τη χρονιά το 2011 δεν γράφεις ολοκληρωτικά 2011, γράφεις απλά τα 2 τελευταία ψηφία, δηλαδή 11. Ας το τρέξουμε αυτό, ας το βάλουμε και εδώ το ίδιο, 0F29α2. Αυτό εδώ δουλεύει πιο γρήγορα, φορτώνει πιο γρήγορα. Περιμένουμε λίγο. Όπως βλέπετε έβγαλε ένα κωδικό. Έβγαλε και δεύτερο και δεν πιστεύω να βγάλει άλλο, γιατί αυτό είναι το σωστό το δεύτερο. Περιμένουμε λίγο εδώ πέρα τώρα. Όπως βλέπετε μας έβγαλε και εδώ κωδικό. Ορίστε. Όπως βλέπετε είναι ίδιος. Ας το συγκρίνουμε όμως λίγο, δηλαδή να δείξουμε ότι είναι αυτό το πραγματικό. Λοιπόν, βλέπετε 0F29α2. Βλέπετε και εδώ πέρα, βλέπετε και εδώ πέρα. Λοιπόν, ας κάνουμε εδώ ιδιότητες, εμφανίσουμε το κωδικό και παιδιά συγκρίνετε μόνοι σας. Ορίστε, όπως βλέπετε δεν λέω ψέματα, ορίστε η κωδική, δεν λέω ψέματα. Τέλος πάντων, να δοκιμάσουμε άλλο ένα. Κλείνουμε τα προγράμματα και τα ξανανοίγουμε ξανά, γιατί έτσι δουλεύει καλύτερα. Ας πάσουμε ένα άλλο SITA, SITA 3320FX, 3320FX. Ας τρέξουμε αυτό, 3320FX και αυτό. Ας βάλουμε μια χρονιά εδώ πέρα. Εάν σε μια χρονιά δεν σας βγάλει το κωδικό, πολύ απλά δοκιμάστε άλλες χρονιές. Απλώς να ξέρετε ότι γράφετε πάντα τα 2 τελευταία ψηφία της χρονιάς, να το ξέρετε αυτό. Εδώ μας έβγαλε το F6 το κωδικό. Απλώς περιμένουμε λίγο αυτό από εδώ τώρα, εδώ πέρα. Θα φορτώσει, αυτό είναι κάνει σκανάρισμα για 52 εβδομάδες. Στο 30 κάτι βγάζει το κωδικό, αν είναι να βγάλει, να το ξέρετε. Περιμένουμε λίγο, κάνουμε ένα τσιγάρο, όσοι καπνίζουν τέλος πάντων. Όπως βλέπετε εμένα με το 2011 δεν μου βγάζει τίποτα. Ας βάλω το 2010, απλά το 10. Εγώ θα σταματήσω το βίντεο μέχρι αυτό να φορτώσει, για να μην είναι μεγάλης διάρκειας. Απλώς περιμένουμε λίγο. Περιμένουμε λίγο μέχρι να τελειώσει αυτό, να φορτώσει αυτό, να τελειώνει, για να το συγκρίνουμε κιόλας, για να δείτε ότι δεν λέω ψέματα.
Όπως βλέπετε και αυτό έβγαλε το κωδικό, ας το συγκρίνουμε όμως με το F6 Properties. Εμφανίσουμε το κωδικό. Ορίστε, δείτε το κωδικό εδώ πέρα και τους τρεις. Όπως βλέπετε το πρόγραμμα που που ήδη έχω στο YouTube και που μου λένε ότι κάνω βλακίες και λέω ψέματα, δεν ισχύει. Το πρόγραμμα δουλεύει πολύ καλά, δείτε τους κωδικούς και το άλλο, δηλαδή το συγκρίνα το πρόγραμμα με άλλο πρόγραμμα. Όπως βλέπετε βγάζουν σωστούς κωδικούς. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε το βίντεο. Όπως βλέπετε δεν λέω ψέματα, άλλωστε δεν έχω και λόγο να λέω ψέματα. Για ό,τι χρειαστείτε, οτιδήποτε θέλετε βοήθεια, είτε με αυτό το πρόγραμμα είτε με άλλο πρόγραμμα, οτιδήποτε θέλετε να κάνετε στον υπολογιστή σας, απλώς αφήστε ένα comment ή ένα μήνυμα στο Facebook. Και πάλι ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο.